Γεια σας και πάλι φίλες και φίλοι, είσαστε στο κανάλι Αγία Γραφή Μόνη Αλήθεια. Το κανάλι ασχολείται μόνο με θεολογικά θέματα που έχουν όμως βάση μόνο την Αγία Γραφή, τον Άγιο Λόγο του Θεού. Όχι άλλα βιβλία ή θεωρίες ή φιλοσοφίες ή δόγματα, θρησκείες κλπ. Λοιπόν, όποιος θέλει μπορεί να κάνει εγγραφή στο κανάλι και να πατήσει και το καμπανάκι των ειδοποιήσεων, ώστε όταν θα ξαναξεκινήσουν οι ζωντανές εκπομπές να του έρχονται ειδοποιήσεις. Συνεχίζουμε την εξήγηση της αποκάλυψης του Ιησού Χριστού στον Ιωάννη και είμαστε στο 21ο κεφάλαιο. Έχουμε κάνει τα 8 πρώτα εδάφια, θα συνεχίσουμε από το 1ο εδάφιο έως το τέλος. Εδώ μας μιλάει από το 1ο κεφάλαιο για την ύφη του αρνίου. Έχουμε μιλήσει για αυτήν. Είναι η εκκλησία του, το σύνολο των πιστών ανθρώπων σε όλη την οικονομία της χάρης, που είναι από το θάνατο του Ιησού Χριστού μέχρι την επέμβασή του, που θα πάρει την εκκλησία του στον ουρανό και θα ξεκινήσει η 7ετής οργή του Θεού, όπως έχουμε διαβάσει και έχουμε εξηγήσει στα βίντεο που προηγήθηκαν. Συνεχίζουμε λοιπόν από το 1ο κεφάλαιο. Θα το διαβάσω τα εδάφια από το αρχαίο πρωτότυπο και μετά θα σας το αποδώσω στην δημοτική, στην νεοελληνική. Λοιπόν, και ήλθεν εις των επτά αγγέλων των εχόντων τας επτά φιάλας των γεμόντων των επτά πληγών των εσχάτων και ελάλησε μετεμού λέγον, δεύρο δείξω σοι την ύμφη την γυναίκα του αρνίου και απίνεγγέμε εν πνεύματι επόρος μέγα και υψηλών και έδειξε μη την πόλην την Αγίαν Ιερουσαλήμ καταβαίνουσαν εκ του ουρανού από του Θεού, έχουσαν την δόξαν του Θεού, ο φωστήρ αυτής όμοιος λίθο τιμιωτάτο, ως λίθο οι άσπιδοι κρυσταλλίζοντι, έχουσα τείχος μέγα και υψηλών, έχουσα πυλώνας 12 και επί της πυλώσιν αγγέλους 12 και ονόματα επιγεγραμμένα, έστι των 12 φυλών των Υιών Ισραήλ. Παρένθεση εδώ. Τα έχετε ξανακούσει αυτά. Σας τα λέει η θρησκεία, τα λέει το θρησκευτικό μας σύστημα, τα λένε οι παπάδες, οι μοναχοί, οι ερημίτιδες, πώς τους λένε, όλοι αυτοί τα λένε. Όχι βέβαια, γιατί αυτό είναι κρυμμένο στους ανθρώπους. Τώρα βέβαια με το διαδίκτυο και με το θέμα της εποχής όλο και κάτι ακούγεται, αλλά το θέμα είναι να πιστέψει κάποιος. Αλλά δεν είναι ότι δεν τα γνώριζε, είναι ότι και να τα γνωρίσει δύσκολα, είναι απίθανο να πιστέψει κάποιος. Λοιπόν, και ονόματα επιγεγραμμένα, έστι των 12 φυλών των Υιών Ισραήλ. Από ανατολής πυλώνες 3 και από βορρά πυλώνες 3 και από νότου πυλώνες 3 και από δυσμών πυλώνες 3 και το τείχος της πόλεως έχουν θεμελίους 12 και από αυτών 12 ονόματα των 12 αποστόλων του αρνίου και ο λαλών μετεμού είχε μέτρων κάλαμων χρυσούν ή να μητρήσει την πόλην και τους πυλώνας αυτής και το τείχος αυτής και η πόλης τετράγωνος κοίται και το τείχος αυτής και το μήκος αυτής όσον και το πλάτος και εμέτρησε την πόλη του το καλάμο επί σταδίους 12.000. Το μήκος και το πλάτος και το ύψος αυτής ίσα εστί και εμέτρησε το τείχος αυτής 144 πηχών μέτρων ανθρώπου, ο εστιν αγγέλου και η ενδόμησης του τείχους αυτής η ασπής και η πόλης χρυσίων καθαρών όμοιον ή άλλο καθαρό, η θεμέλιοι του τείχους της πόλεως παντή λίθο τιμίο και κοσμημένη, ο θεμέλιος ο πρώτος η ασπής, ο δεύτερος
σάπφυρος, ο τρίτος χαλκιδών, ο τέταρτος σμάραγδος, ο πέμπτος σαρδόνιξ, ο έκτος σάρδιον, ο έβδομος χρυσόλιθος, ο όγδοος βύριλος, ο ένατος τοπάζιον, ο δέκατος χρυσόπρασος, ο ενδέκατος ιάκυνθος, ο δωδέκατος αμέθιστος και οι 12 πυλώνες 12 μαργαρίτε, άνα εις έκαστος των πυλώνων ειν εξ ενός μαργαρίτου, και η πλατεία της πόλεως χρυσίων καθαρών ως ίαλος διαυγής, και ναών ουκ είδων εν αυτή. Ο γαρ Κύριος ο Θεός ο Παντοκράτορ, ναός αυτής έστι, και το αρνίον και η πόλης ου χρίαν έχει του ηλίου, ουδέ της σελήνης, ειν αφένος συν αυτή. Η γαρ δόξα του Θεού εφώτισεν αυτήν, και ο λίγνος αυτής το αρνίον, και περιπατήσουσι τα έθνη δια του φωτός αυτής, και οι βασιλείς της γης φέρουσι την δόξαν και την τιμήν αυτών εις αυτήν. Και οι πυλώνες αυτής ου μη κλειστώσιν ημέρας, νίξ γαρ ουκ έστε εκεί, και ίσουσι την δόξαν και την τιμήν των εθνών εις αυτήν, και ου μη εισέλθει εις αυτήν παν κοινών και οποιών βδέλιγμα και ψεύδος, ή μη η γεγραμμένη εν το βιβλίο της ζωής του αρνίου. Και ήλθε, λέει, ένας από τους 7 αγγέλους που είχαν τις 7 φιάλες, εκείνες που ήσαν γεμάτες από τις 7 πληγές, τις τελευταίες, και μίλησε μαζί μου λέγοντας, έλα, θα σου δείξω την ύφη, τη γυναίκα του αρνίου, και με μετέφερε σε πνευματικός εννοεί έκσταση, σε πνευματική έκσταση επάνω σε μεγάλο και ψηλό βουνό, και μου έδειξε την πόλη, την Άγια Ιερουσαλήμ, που κατεβαίνει από τον ουρανό, από τον Θεό, και που κατεβαίνει από τον ουρανό, από τον Θεό, που έχει τη δόξα του Θεού. Ο φωστήρας της είναι όμοιος με πολυτιμότατη πέτρα, σαν πέτρα ιασπή που κρυσταλλίζει, η οποία έχει μεγάλο και ψηλό τείχος, έχει 12 πυλώνες και πάνω στους πυλώνες 12 αγγέλους, και πάνω σε αυτούς γραμμένα ονόματα, τα οποία είναι των 12 φυλών των Ισραηλιτών. Από το ανατολικό μέρος 3 πυλώνες, και από το βόρειο 3 πυλώνες, και από το νότιο μέρος 3 πυλώνες, και από τα δυτικά, από το δυτικό μάλλον 3 πυλώνες. Και μου έδειξε ακόμα το τείχος της πόλης, το οποίο έχει 12 θεμέλια, και πάνω σε αυτά 12 ονόματα των 12 Αποστόλων του αρνιού, και αυτός που μιλάει μαζί, και ο συνομιλητής μου είχε μέτρο, χρυσό καλάμι, ένα χρυσό καλάμι για να μετρήσει την πόλη και τους πυλώνες της και το τείχος της. Και η πόλη βρίσκεται τετράγωνο, είναι σε σχήμα τετράγωνο, και η πόλη βρίσκεται σε σχήμα τετράγωνο, και το μήκος της είναι όσο και το πλάτος της. Και μέτρησε την πόλη με το καλάμι μέχρι 12.000 σταδίους, περίπου το μήκος, και το πλάτος και το ύψος της είναι ίσα, έως 12.000 σταδίους περίπου. Το μήκος όμως και το πλάτος της και το ύψος της είναι ίσα. Και μέτρησε το τείχος της 144 πύχης, σύμφωνα με το μέτρο ανθρώπου, λέει, το οποίο είναι το μέτρο
το οποίο είναι το μέτρο του αγγέλου. Δηλαδή ο άγγελος δηλαδή μετριέται σύμφωνα όμως με το ό,τι λογίζουμε εμείς μέτρο. Και η κατασκευή του τείχους ήταν από ιασπί και η πόλη από καθαρό χρυσάφι όμοιο με καθαρό γυαλί. Τα θεμέλια του τείχους της πόλης ήταν στολισμένα από κάθε πολύτιμη πέτρα. Το πρώτο θεμέλιο ήταν ιασπις, το δεύτερο σάφυρος, το τρίτο χαλκιδόνιος, το τέταρτο σμαράγδι, το πέμπτο σαρδόνυχος, το έκτο σάρδιο, το έβδομο χρυσόλιθος, το όγδοο βύριλος, το ένατο τοπάζιο, το δέκατο χρυσόπρασος, το ενδέκατο ιάκυνθος, το δωδέκατο αμέθιστος. Και οι 12 πυλώνες, λέει, ήταν 12 μαργαρίτες. Ο κάθε ένας από αυτούς ξεχωριστά από τους πυλώνες αποτελείται από ένα μαργαρίτη. Αποτελούνταν από ένα μαργαρίτη. Και η πλατεία της πόλης καθαρό χρυσάφι. Ήταν από καθαρό, δηλαδή χρυσάφι, σαν γυαλί διαφανές. Και ναό δεν είδα μέσα σε αυτήν, επειδή ο Κύριος, ο Θεός, ο Παντοκράτορας, είναι ο ναός της και το αρνεί. Και η πόλη δεν είχε ανάγκη από τον ήλιο, ούτε από φεγγάρι να φέγγουν σε αυτήν, επειδή η δόξα του Θεού την φώτισε και το λιχνάρι της είναι το αρνί. Και τα έθνη θα περπατήσουν μέσα από το φως της, και σε αυτήν οι βασιλιάδες της γης φέρνουν τη δόξα και την τιμή τους. Και οι πυλώνες της δεν θα κλείσουν την ημέρα ποτέ. Δεν θα κλείσουν την ημέρα ποτέ. Νύχτα βέβαια δεν θα υπάρχει εκεί, και θα φέρνουν σε αυτήν τη δόξα και την τιμή των εθνών. Θα φέρνουν τα έθνη, δηλαδή, την τιμή τους και τη δόξα σε αυτή την πόλη. Και ποτέ δεν θα μπει σε αυτήν οτιδήποτε μολυσμένο και οποιοσδήποτε εκτελεί βδέλιγμα. Βδέλιγμα εννοεί τις εικόνες, τα γάλματα και αυτά, η βίβλος, και ούτε κάποιος που λέει που είναι ψέμα, παρά μόνο η γραμμένη στο βιβλίο της ζωής του αρνιού. Εις, λέει, εκ των 7 αγγέλων. Επιβεβαιώνεται άλλη μια φορά ότι οι άγγελοι είναι λειτουργικά πνεύματα στην υπηρεσία του Θεού, στην υπηρεσία συγκεκριμένα εδώ του Ιησού Χριστού, όπως μας αναφέρει και στην προς Εβραίους επιστολή στο πρώτο κεφάλαιο. Στην περίπτωση αυτή δεν πρόκειται για έναν οποιονδήποτε άγγελο, αλλά για έναν από τους 7 που είχαν τις τελευταίες, τις έσχατες πληγές. Οι πληγές αυτές υπήρξαν το αποκορύφωμα της Θείας Κρίσης, διότι όπως έχουμε δει και έχουμε πει, ότι κάθε σειρά κρίσεων ανεβαίνει σε κλιμάκωση και σε ένταση, έτσι. Λοιπόν, και γι' αυτό και λέμε ότι εδώ είναι το αποκορύφωμά της Θείας Κρίσης για εκείνους που περιφρόνησαν την Θεία Αγάπη. Ποια είναι η Θεία Αγάπη? Οι λόγοι του Θεού, οι οποίοι εκφράστηκαν δια Ιησού Χριστού και υπό ανθρώπων που ο ίδιος επίσης υπό ανθρώπων που ο ίδιος αποφάσισε να εκτελέσουν αυτό το έργο. Και είναι τα 27 βιβλία του κανόνα της Καινής Διαθήκης μας, για όσους πιστεύουμε βέβαια στην Καινή Διαθήκη. Για τον Ιωάννη όμως η αποστολή του Αγγέλου περιέχει μήνυμα θείας αγαθότητας. Προς ποιους? Προς τους λυτρωμένους, που φτάνει σε ένα αποκορύφωμα αποκαλύψεων.
λέει νύμφην γυναίκα αρνίου την πόλην Ιερουσαλήμ. Σε αυτό έχουμε ξαναμιλήσει στο προηγούμενο βίντεο που μιλάει για την γυναίκα του αρνιού και την πόλη την Ιερουσαλήμ. Να μην ξαναλέμε τα ίδια. Λοιπόν, ο Φωστήρ λέει αυτής όμοιος λίθο τιμιωτάτο, ως λίθο η άσπιδη. Ο Φωστήρας αυτός δεν είναι παρά αυτή η δόξα του Θεού. Όταν λέει Φωστήρας εννοεί την δόξα του Θεού. Θα το δούμε και παρακάτω αυτό. Θα το πούμε και παρακάτω. Θα αναφερθούμε σε αυτό και προσπαθεί ο Ιωάννης να δώσει κάποια ομοιότητα της δομής, το πώς είναι κατασκευασμένο δηλαδή, με τον Ιάσπη, όπως είχε κάνει και πιο πριν, πολύ πιο πριν, στο 4ο κεφάλαιο που είχαμε κάνει, αλλά η ανθρώπινη γλώσσα βέβαια είναι αδύνατη σε περιγραφές για τη Θεία Μεγαλοπρέπεια και όλα αυτά τα αιώνια που είναι που δημιούργησε ο Θεός. Έτσι, δεν μπορείς να εκφραστείς, ακόμα και να τα βλέπεις, δεν υπάρχουν, και ειδικά με τις γνώσεις του πρώτου αιώνος, δεν μπορείς να τα εκφράσεις ακριβώς. Προσπαθεί όμως ο Ιωάννης. Λέει Φωστήρ, σημαίνει πηγή φωτός. Έτσι, ο Φωστήρας είναι πηγή φωτός. Και το λέμε Φωστήρας. Ποιος είναι ο Φωστήρας? Η δόξα του Θεού. Και η Νέα Ιερουσαλήμ θα έχει πηγή, δηλαδή φωτός, την δόξα του Θεού. Τείχος μέγα και υψηλών. Αυτό είναι ένα σπουδαίο χαρακτηριστικό της καινούριας Ιερουσαλήμ που έχουμε πει σε προηγούμενο βίντεο ότι είναι ετοιμασμένη για τη μέρα, την ώρα, τον μήνα και τον ενιαυτό το συγκεκριμένο, που θα κατεβαίνει από τον ουρανό, που είναι ετοιμασμένη από τον Θεό, έτσι, για την μέρα, λέει, για την ώρα, τη μέρα, το μήνα και τον ενιαυτό, και τη βλέπει ο Ιωάννης να κατεβαίνει από τον ουρανό. Αυτό θα συμβεί στη Δευτέρα Παρουσία, ένα από τα γεγονότα της Δευτέρας Παρουσίας, για να εγκαθιδρύσει την βασιλεία του ο Ιησούς στη γη για 1000 έτη, όπως έχουμε διαβάσει και έχουμε μιλήσει σε προηγούμενο βίντεο. Αυτή η καινούργια Ιερουσαλήμ, που είναι συγχρόνως ένα σύνολο από πνευματικά μαθήματα που μας δίνει η Γραφή, το μέγεθος και οι διαστάσεις του τείχους, το μέγεθος και οι διαστάσεις του τείχους μιας πόλης στους χρόνους της Καινής Διαθήκης φανέρωνε πάντα το μεγαλείο, τη δόξα, τον πλούτο της, τη δύναμή της και την ασφάλεια της πόλης, έτσι, με τα τείχη και λοιπά που είχαν οι πόλεις. Και όταν η ασφάλεια της πόλης ήταν μεγάλη, τίποτα το εχθρικό, το ανεπιθύμητο δεν μπορούσε να μπει μέσα σε αυτήν. Από το εδάφιο 10 γνωρίζουμε ότι για να μπορέσει ο Ιωάννης να κοιτάξει στο εσωτερικό αυτής της πόλης, μεταφέρθηκε σε όρος μέγα και υψηλών, λέει. Τα λόγια αυτά δείχνουν σε εμάς, όσο γίνεται να μας δείξει, δηλαδή τις τεράστιες, όσο γίνεται να καταλάβουμε, τις τεράστιες διαστάσεις του τείχους. Και όπως αντιλαμβανόμαστε, το τείχος φανερώνει ότι στην πόλη για την οποία γίνεται λόγος επικρατούν συνθήκες μοναδικές στο είδος τους και όχι σαν τις συνηθισμένες που γνωρίζουμε εμείς οι άνθρωποι. Όσον αφορά φυσικά και τον πλούτο και τη μεγαλοπρέπεια, αλλά και την ασφάλεια. Και δίνονται τα στοιχεία αυτά για να ενισχύσουν και να ενθαρρύνουν τον αναγνώστη πιστό, έτσι, παύλα πιστό, στην επιθυμία του να φτάσει το γρηγορότερο μέσα στην παρουσία του Κυρίου του και να ησυχάσει ολοκληρωτικά και αιώνια.
Βέβαια αυτό απευθύνεται μόνο σε πιστούς του Χριστού, έτσι, του Ευαγγελίου του δηλαδή. Πυλώνες λέει 12, άγγελοι 12, ονόματα 12 φυλών Ισραήλ. Λοιπόν, από το σημείο αυτό ουσιαστικά εισερχόμαστε σε ένα έδαφος, αυτό που μας περιγράφει εδώ, πέρα για πέρα μοναδικό και άγιο, και ότι τις αλήθειες που συναντούμε εδώ μόνο αμυδρά θα μπορούμε να τις αντιλαμβανόμαστε, να τις αντιληφθούμε, έτσι, μόνο αμυδρά δηλαδή, εντάξει. Και αυτό μόνο, και αυτό το αμυδρά μόνο, και αυτό μόνο εφόσον ο Κύριος ρίχνει πάνω μας φως Θείας χάρης που χρειάζεται ο κάθε πιστός, έτσι, όταν ασχολείται με τα του Θεού, και να ανοίξει και η διάνοια του ανθρώπου, ώστε να μπορεί να καταλάβει λίγο παραπάνω, ή να καταλάβει, να το πω πιο σωστά, ακριβώς έστω αυτά τα στοιχεία που μας δίνονται εδώ. Με αυτή την προϋπόθεση λοιπόν, ότι το Άγιο Πνεύμα θα μας διανοίξει τα μάτια, όπως κάνει πάντα ο Θεός σε όποιον ασχολείται με τους λόγους Του, μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να αντιληφθούμε ως ένα βαθμό τις αιώνιες αλήθειες του Ευαγγελίου, έτσι, εκτός από δεν μιλάω για τα ευκολονόητα, έτσι. Λοιπόν, και επειδή εδώ ήταν λόγος παραπάνω εδώ, επειδή έχουμε να κάνουμε με εικόνες και πραγματικότητες που δεν μπορούμε να τις συγκρίνουμε με κάτι γνωστό, ώστε να μπορούμε να τις αντιληφθούμε πλήρως. Μόνο όποιοι μπουν σε εκείνο το μέρος, σε εκείνη τη δόξα, τότε μόνο αυτοί θα αρχίσουν και θα αρχίσουν να καταλαβαίνουν σιγά σιγά το μέγεθος του μεγαλείου και της θείας μεγαλοπρέπειας όλων εκείνων που τώρα ενιγματωδώς και μέσω της πίστης μπορούμε να δεκτούμε. Λοιπόν, η όλη εικόνα μας μεταφέρει στη σκηνή του μαρτυρίου της Παλιάς Διαθήκης. Μας έρχεται αυτή η εικόνα στο μυαλό, και μάλιστα κατά έντονο τρόπο η καινούρια Ιερουσαλήμ, η νύφη του αρνίου, είναι η καινούρια σκηνή, το αιώνιο κατοικητήριο του Κυρίου, και η καινούρια σκηνή θα είναι ο τόπος όπου θα εισέρχεται ο Ισραήλ και τα έθνη μέσα από τις πύλες της. Οι 12 άγγελοι, θέλω να πω ότι από αυτούς που θα έχουν επιζήσει, έτσι, από αυτούς που θα έχουν επιζήσει και θα είναι με βιολογικό σώμα, θα πρέπει να έρχονται εκεί, να αποδίδουν τιμές κλπ. Λοιπόν, οι 12 άγγελοι δεν είναι παρά οι φύλακες και υπηρετικά όργανα των εισερχομένων και εξερχομένων στην ουράνια Ιερουσαλήμ. Είναι όμως και εμβλήματα τιμής και δόξας, επειδή βρίσκονται, λέει, δηλαδή πάνω στους πυλώνες, και στην αιωνιότητα θα εξακολουθούν να είναι οι άγγελοι υπηρετικά πνεύματα, όχι βέβαια με το αίσθημα της ταπείνωσης του υπηρέτη, του σκλάβου, αλλά της χαράς και της δόξας, της συμμετοχής στο θείο μεγαλείο, δηλαδή του ένδοξου Υιού του Θεού. 12 φυλές, 12 θεμέλιοι. Αυτό έχω ξαναφερθεί σε αυτό στο 4ο κεφάλαιο, να μην τα ξαναλέμε, στο 4ο κεφάλαιο, 4ο εδάφιο. Στο βίντεο δηλαδή που αφορούσε το 4ο κεφάλαιο και το 4ο εδάφιο του 4ου κεφαλαίου. Που λέει για τους 24 πρεσβύτερους της Εκκλησίας όλων των αιώνων από το Ισραήλ και τα έθνη. Το έχω αναφέρει σε εκείνη την περίπτωση τι ακριβώς σημαίνει. Το τείχος, λέει, της πόλεως έχουν θεμελίους 12, ονόματα των 12 Αποστόλων. Το σημείο αυτό ενισχύει όσα έχω αναφέρει πιο πριν. Η Εκκλησία του Κυρίου,
τα θεμέλια του τείχους, των συνόρων της δηλαδή, είναι το θεμέλιο των Αποστόλων και προφητών. Έτσι, δηλαδή οι 24 πρεσβύτεροι αφορούν, που βλέπει ο Ιωάννης στον ουρανό, έχει ήδη πάρει ο Θεός, δηλαδή ο Ιησούς, συγκεκριμένα τους δικούς του, γι' αυτό και βλέπει 24 πρεσβύτερους. Είναι το βασίλειον ιεράτευμα, όπως το λέει η Καινή Διαθήκη, ιερείς και βασιλείς του υψίστου Θεού, παύλα, αρχιερέως, έτσι, Ιησού Χριστού. Και οι 12, γι' αυτό και είχα πει ότι είναι 24, γιατί 12 αφορούν, είναι οι Απόστολοι, των 12 Αποστόλων, δηλαδή αφορούν τους πιστούς από τα έθνη, τους μη Εβραίους, και 12, οι άλλοι 12 αφορούν αυτούς που θα σωθούν από το λαό Ισραήλ, που είναι οι 12 προφήτες, έτσι, που υπήρχαν στην Παλαιά Διαθήκη. Και αφορά τον λαό Ισραήλ. Οι 12 προφήτες συμβολίζουν τον λαό Ισραήλ, οι 12 Απόστολοι συμβολίζουν τα έθνη. Τους πιστούς εννοούμε. Από τα έθνη, τους πιστούς από τον Ισραήλ. Και είναι ακρογωνιαίος, όλο αυτό είναι ο ακρογωνιαίος, σε αυτό ακρογωνιαίος λίθος είναι ο Ιησούς Χριστός. Ο ακρογωνιαίος λίθος είναι αυτός ο λίθος που στέκεται όλο το οικοδόμημα στην ουσία πάνω σε αυτό. Ο κεντρικός δηλαδή λίθος. Αυτός που όλα τα στηρίγματα ακουμπάνε πάνω σε αυτό. Είναι ο Ιησούς Χριστός φυσικά. Λοιπόν, το θεμέλιο λοιπόν αυτό είναι το πρόσωπο του λατρευτού σωτήρα Ιησού Χριστού, στον οποίο ουσιαστικά οικοδομήθηκε ολόκληρη η Εκκλησία. Είναι ο αρχηγός της πίστεως, λέει, έτσι, και η κεφαλή της Εκκλησίας. Η κεφαλή της Εκκλησίας δεν είναι η θρησκεία, όπως πιστεύει ο κόσμος, οι αρχιεπίσκοποι κλπ. Αυτή είναι λάθρη, δεν υπάρχει αρχιεπίσκοπος και αρχιερέας και όλα αυτά και αρχιερείς. Αρχιερέας είναι ένας. Μιλάμε τώρα, τι λέει, για τους ανθρώπους που ακολουθούν τον Χριστό, έτσι, όχι τους ανθρώπους που ακολουθούν τη θρησκεία. Η θρησκεία ακολουθεί κάτι τελείως διαφορετικό. Λοιπόν, το μήνυμα λοιπόν των Αποστόλων περιείχε τα λόγια των προφητών της Παλιάς Διαθήκης, τα λόγια του Ιησού Χριστού που διδάχθηκαν κοντά του, και επίσης και η αποκάλυψη που είχε ο Λόγος του Θεού, δηλαδή ο Θεός αποκάλυπτε και μιλούσε με το στόμα των Αποστόλων, που σημαίνει ότι αυτοί ήταν αλάθητοι στο θεολογικό λόγο. Δεν μπορώ να κάνω, όταν μιλάει ο Θεός μέσα από το στόμα μου, χρησιμοποιώντας το στόμα μου, εννοείται ότι αυτά που λέω όσον αφορά τα θεολογικά, έτσι, ή αλλιώς τα σωτήρια λόγια, δεν χρήζουν διόρθωσης, ούτε χρήζουν, ας πούμε, απόρριψης. Είναι αληθινά λόγια. Είναι αυτά ακριβώς τα λόγια του Θεού. Όποιος θέλει βέβαια τα ακολουθεί, όποιος θέλει δεν τα ακολουθεί. Λοιπόν, και λέει 3 από Ανατολής, βορρά, νότου δυσμών. Δυτικά δηλαδή. Αυτή είναι μια ζωηρή εικόνα για την δικαιοσύνη και ισότητα όλων στην παρουσία του Κυρίου. Όλοι θα είναι μέσα στη δικαιοσύνη του Θεού, και επίσης θα είναι ισότητα. Θα προκύψει ισότητα, όχι όπως τώρα που δεν υπάρχει ισότητα και κράτος δικαίου. Λοιπόν, διακρίσεις και το να είναι κάποιος πάνω από τον άλλον, όπως είναι τώρα, κάποιος πιο σπουδαίος από τον άλλον ή σε καλύτερη θέση από τον άλλον, αυτά θα αποτελούν ανάμνηση του παρελθόντος όσον αφορά την βασιλεία του Ιησού Χριστού στη γη. Λοιπόν, μέτρο κάλαμον χρυσούν. Το σκοινί και το καλάμι χρησιμοποιούνται στη βίβλο συχνά για να δηλώσουν κρίση, καταδίκη δηλαδή, ή έλεος, έτσι, και προστασία από την κρίση. Στο σημείο αυτό εντύπωση μας κάνει ότι το καλάμι είναι χρυσούν, λέει, και γνωρίζουμε
από τη σκηνή του μαρτυρίου και αργότερα από το ναό του Σολομώντα ότι το χρυσούν συμβολίζει τα ουράνια και αληθινά. Άρα εδώ έχουμε να κάνουμε με προστασία από την Θεία Κρίση για όλους εκείνους που μπήκαν στην αληθινή σκηνή την επουράνια. Έτσι, η Ιερουσαλήμ εννοείται που κατέβηκε στη γη από το Θεό. Δεν υπάρχει κρίση, δηλαδή καταδίκη κόλασης. Όταν λέει κρίση εννοεί ότι θα καταδικαστούν στην κόλαση. Όχι στον ίδιο βαθμό όλοι, έτσι, ο καθένας, υπάρχουν δηλαδή μέτρο, έτσι, και βαθμίδες. Δεν είναι όλοι οι εγκληματίες π.χ. δεν έχουν όλοι την ίδια ποινή, έτσι, υπάρχουν βαθμίδες και θα έχει βαθμίδες. Λοιπόν, η κόλαση. Η πόλη τετράγωνος λέει σταδίους 12.000. Λοιπόν, το σχήμα της πόλης δηλαδή είναι το σχήμα όπως ένας κύβος, περίπου, δηλαδή κάπως σαν τον κύβο. Και λέει, ναι, είναι σαν τον κύβο. Ο ουρανός του Θεού είναι τέλειος, έτσι. Οι διαστάσεις δηλαδή μιλούν για την τελειότητα, όπως ο ουρανός του Θεού είναι τέλειος. Το εσωτερικό της σκηνής του μαρτυρίου και του ναού στη γη, που ήταν στην Παλιά Διαθήκη, ήταν αντίτυπο των αληθινών. Αυτό που θα βιώσει ο κόσμος, αυτό που αναφέρει εδώ, που θα βιώσει ο κόσμος ο οποίος θα σωθεί, έτσι, οι άνθρωποι που θα σωθούν θα τα βιώσουν αυτά. Και είχε πλάτος, λέει, θα έχει πλάτος, μήκος και ύψος το ίδιο, έτσι. Όπως μας αναφέρεται αυτό και στο Α Βασιλέων, στο 6ο κεφάλαιο, 20ο εδάφιο, και αναφορά περί αυτού γίνεται και στο Β Χρονικών, 3ο κεφάλαιο, 8ο εδάφιο. Σύμβολο του κατοικητηρίου δηλαδή του Θεού, που εδώ έχουμε ένα σύμβολο του κατοικητηρίου του Θεού, γιατί σε αυτήν την πόλη κατοικεί ο Θεός επί της γης για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, και αφού θα κατοικεί ο Θεός θα υπάρχει κάτι αντίτυπο του αληθινού που είναι στον ουρανό. Λοιπόν, 8 λέει στάδιοι, 8, για να καταλάβουμε το μέγεθος, λέει, πρέπει να σκεφτούμε ή να γνωρίζουμε μάλλον ότι 8 στάδιοι υπολογίζονται για ένα ρωμαϊκό μίλι. Είναι ίση με ένα ρωμαϊκό μίλι. Δηλαδή 12.000 στάδιοι, έτσι, το ρωμαϊκό μίλι ήταν 1478 μέτρα και κάτι ψηλά, 1478 μέτρα, άρα 1500 ρωμαϊκά μίλια, έτσι. Λοιπόν, οι διαστάσεις δηλαδή ήταν τεράστιες, αυτές που βλέπει ο Ιωάννης, που θα έχει η πόλη αυτή. Δηλαδή συνολικά, αν το μετατρέψουμε σε μέτρα, είναι 2.200 χιλιόμετρα. Αν το μετατρέψουμε μάλλον σε χιλιόμετρα, 2.200 χιλιόμετρα. Δηλαδή 2.200 χιλιόμετρα ύψος, μήκος, πλάτος, έτσι, είναι ίδιο. Θα πει κάποιος βέβαια, πώς είναι δυνατόν να κατέβει κάτι τέτοιο από τον ουρανό, μια τέτοια πόλη, μια τέτοια κατασκευή, ας το πούμε έτσι, από τον Θεό, και πώς θα είναι πάνω στη γη. Αυτό μόνο αυτοί που θα το βιώσουν θα το δουν. Αλλά ό,τι λέει ο Θεός είναι ακριβώς έτσι. Δεν χρήζει αμφιβολίας, ούτε είναι συμβολικό, μιλάει ακριβώς για τις διαστάσεις. Όταν σου λέει ο Θεός ότι θα βασιλέψει ο Υιός του 1000 έτη, είναι 1000 έτη. Όπως έλεγε
70 έτη θα πάτε σκλάβοι, επειδή αποστατήσατε, που είπε στους Εβραίους, και πήγανε 70 έτη ακριβώς στη Βαβυλώνα που τους πήρε ο Ναβουχοδονόσορας σκλάβους και διάλυσε και την Ιερουσαλήμ. Και γι' αυτό δίνονται εδώ διαστάσεις. Βέβαια φαίνονται τεράστιες, αλλά δεν πρέπει να μας κάνει εντύπωση τίποτα, γιατί έχουμε να κάνουμε εδώ με τον δημιουργό Θεό. Λοιπόν, και μας λέει παρακάτω, εμέτρησα, λέει, το τείχος 144 πύχες. Ναι, ξέχασα να πω ότι για να καταλάβουμε το μέγεθος που αναφέρθηκα πιο πριν, το ύψος, ας πούμε, της πόλης αυτής είναι ουσιαστικά 740 φορές, αν κάνουμε έναν υπολογισμό, 740 φορές μεγαλύτερο από τον Όλυμπο, που είναι το ψηλότερο βουνό της Ελλάδας, αν θυμάμαι καλά 2.950 περίπου, κάπως έτσι. Λοιπόν, θα είναι 740 φορές μεγαλύτερο το ύψος αυτής της πόλης. Και λέει παρακάτω, εμέτρησε το τείχος 144 πύχες. Το μέτρημα δεν αφορά το ύψος του τείχους, στο οποίο έχει γίνει αναφορά πιο πριν και είπαμε πόσο είναι, αλλά αναφέρει, ουσιαστικά μιλάει για το πλάτος, έτσι, του τείχους. Λοιπόν, και για να δει αυτό μέσα στην πόλη πως είναι, μεταφέρθηκε κάπου πολύ ψηλά, σε όρος μέγα, λέει, και υψηλό. Σύμφωνα με μαρτυρία του Ηροδότου, τα τείχη της Βαβυλώνας, παράδειγμα, είχαν ύψος 102 μέτρων. Εδώ δεν μιλάμε για ύψος 102 μέτρων, αλλά για 2.200 χιλιόμετρα. Λοιπόν, και εννοείται ότι είναι σαφές ότι εδώ μιλάει για το πάχος το πλάτος, το πάχος του τείχους, έτσι, το οποίο είναι περί τα 65 μέτρα πλατή, γιατί ένας πύχης είναι 45 εκατοστά και 45 εκατοστά του μέτρου, έτσι. Άρα μιλάμε για 65 μέτρα πλάτος, πάχος του τείχους. Λοιπόν, για τη Βαβυλώνα γνωρίζουμε, παραδείγματος χάρη, ότι είχε διπλά τείχη και ότι το πλάτος και των δύο μαζί των τειχών της, έφτανε με το ζόρι τα 26 μέτρα, δεν τα ξεπερνούσε καν τα 26 μέτρα. Λοιπόν, και αυτό θέλει να δείξει την ασφάλεια, έτσι, της πόλεως. Λοιπόν, μέτρων ανθρώπου ο έστιν αγγέλου. Το μέτρο που χρησιμοποιείται εδώ είναι όμοιο με εκείνο που χρησιμοποιείται από ανθρώπους, λέει. Στην προκειμένη περίπτωση, ένα τέτοιο όργανο, λοιπόν, εδώ χρησιμοποίησε ο άγγελος αυτός του Θεού, η ενδόμηση του τείχους Ιασπής. Ενώ ο φωστήρας, λοιπόν, της πόλης μας λέει, ενώ ο φωστήρας της πόλης είναι σαν Ιασπής, το υλικό του τείχους εδώ είναι Ιασπής. Ο Ιασπής είναι ένας από τους 12 θεμέλιους λίθους που αναφέρονται στην Παλιά Διαθήκη και μοιάζει με καθαρό λαμπερό γαλάζιο διαμάντι, σύμβολο δηλαδή του ουρανού και της δόξας του Θεού. Έχει και άλλα χρώματα, κάποιες φορές, αλλά όμως το ερυθρό έχει και άλλα χρώματα, αλλά κυριαρχεί όμως το ερυθρό από τα άλλα χρώματα, έτσι, σύμβολο ότι όλοι όσοι
βρίσκονται μέσα από το τείχος έχουν στηριχτεί στο αίμα της θυσίας του Γολγοθά. Ο Ιασπής ήταν ο τελευταίος στη σειρά του περιστήθιου του αρχιερέου στην Παλαιά Διαθήκη, όπως βλέπουμε στο βιβλίο της Εξόδου, στο 28ο κεφάλαιο, και συμβόλιζε την ερχόμενη ελπίδα της σωτηρίας, τον υπεσχημένο δηλαδή Μεσσία που θα ερχόταν στον κόσμο, τον Ιησού τον κεχρισμένο, δηλαδή ή αλλιώς Ιησού τον Χριστό, που θα ερχόταν στον κόσμο. Λοιπόν, αυτό συμβολίζει εδώ ο Ιασπής, και εδώ βλέπουμε ότι ο Ιασπής κατέχει την πρώτη θέση στους θεμέλιους λίθους που αναφέρονται. Λοιπόν, κατέχει την πρώτη θέση ο Ιασπής. Ενώ τότε ήταν στην τελευταία θέση, έτσι. Και μπροστά ήταν ο Σάρδιος. Τώρα πήγε τελευταίος, αναφέρεται στην Αποκάλυψη ο Σάρδιος, όταν είχε δει ο Ιωάννης στην αρχή, στο πρώτο κεφάλαιο το είχαμε κάνει αυτό. Είδε πρώτα όμοιο, λέει, με Σάρδιο και Ιασπής. Ενώ εκεί, μάλλον είπε με Ιασπής και Σάρδιο, ενώ τότε στο περιστήθιο του αρχιερέως ήταν αντελώς αντίθετα. Λοιπόν, η πόλης, λέει, χρυσίων καθαρών, όμοιον ή άλλο καθαρό. Είναι γνωστό ότι υπάρχουν παραλλαγές αποχρώσεων του χρυσού. Έχουμε δηλαδή τον κίτρινο χρυσό, έχουμε τον πρασινίζον, έχουμε τον λευκό χρυσό, την πλατίνα δηλαδή. Λοιπόν, και τον κόκκινο χρυσό. Λοιπόν, το κείμενο μας εδώ μας δίνει την τέλεια μορφή του. Καθαρός σαν γυαλί, λέει, που είναι σύμβολο της δικαιοσύνης του Θεού. Ο χρυσός είναι σύμβολο του ουρανού και των ουρανίων, σύμφωνα με τη βίβλο, και ο καθαρός χρυσός δείχνει την τελειότητα του ουρανού και της θείας δικαιοσύνης και της αγιότητος, φυσικά. Η θεμέλη, λέει, του τείχους. Γνωρίζουμε από τη Γραφή ότι εκτός των όσων έχουμε αναφερθεί πιο πριν για το ίδιο θέμα, οι πιστοί είναι ζωντανές πέτρες, αναφέρονται στη Γραφή, που χτίζονται επάνω στον ακρογωνιαίο λίθο, δηλαδή στον Ιησού Χριστό. Μπορεί να πάει κάποιος να διαβάσει και λίγο πάνω σε αυτό στην προς Εφεσίους επιστολή, δεύτερο κεφάλαιο, και στην Α Πέτρου στο δεύτερο επίσης κεφάλαιο. Και μας αναφέρονται οι λίθοι. Έτσι, ο πρώτος είναι ο Ιασπής. Είπαμε πιο πριν πώς είναι ο Ιασπής. Ο άλλος είναι ο Τσάπφυρος. Είναι ένας πολύτιμος λίθος θαλασσίου χρώματος, έχει χρώμα θαλασσί, ανοιχτό, και κάποιες φορές είναι και σκούρο, με στίγματα κίτρινου, και ακτινοβολεί σαν το χρυσάφι, και όπως αστράφτει ένα αστέρι. Λοιπόν, το έδαφος πάνω στο... θυμόμαστε, μπορούμε να θυμηθούμε, όσοι γνωρίζουμε βέβαια, το έδαφος πάνω στο οποίο πατούσε ο Θεός, καθώς μας περιγράφει το περιστατικό ο Μωυσής. Στο βιβλίο της Εξόδου, στο 24ο κεφάλαιο είναι αυτό. Ήταν σάφυρος και καθαρός σαν το στερέωμα του ουρανού. Έχουμε λοιπόν εδώ και πάλι εικόνα του ουρανού συνδυασμένη με τη Θεία Δικαιοσύνη. Έτσι. Στο περιστήθιο του αρχιερέως της Παλαιής Διαθήκης ήταν πέμπτος ο Ζάφυρος. Ο επόμενος είναι ο Χαλκιδών, επίσης πολύτιμος λίθος, που πήρε το όνομά του από την Χαλκιδόνα, από όπου και προερχόταν, έτσι, χρώματος πρασινοπού, όμοιος με τον 8ο λίθο του αρχιερέα στην Παλαιά Διαθήκη, και μετά ο επόμενος λίθος είναι ο Σμάραγδος, επίσης χρώματος πρασινοπού,
με διάφορες αποχρώσεις όμως, κυριαρχεί δηλαδή το πράσινο, και έχει και διάφορες αποχρώσεις. Λίθος, είναι λίθος διαφανής και ή διαφώτιστος. Ο Ηρόδοτος αναφέρει ότι για πρώτη φορά σε ναό του Ηρακλή στην Τύρο συνάντησε δύο στήλους, έναν από χρυσό και έναν από σμαράγδι. Στο περιστίδιο του αρχιερέα στην Παλιά Διαθήκη ήταν τρίτος στη σειρά και χρώματος ερυθρού ή λευκού με ερυθρά, πώς να το πω τώρα αυτό, είχε δηλαδή και κομμάτια ερυθρά, έτσι, κάποια μέρη του ήταν και ερυθρά. Μιλάμε τώρα για σπάνιους πολύτιμους λίθους. Ο Σάρδιος πήρε το όνομά του από την πόλη Σάρδης, που αναφέρει και στις επιστολές, που η μία επιστολή πάει προς την εκκλησία των Σάρδεων. Λοιπόν, και προερχόταν από εκεί, χρώματος κόκκινου, έτσι ήταν, και είναι μάλλον χρώματος κόκκινου, αυτό το κόκκινο της φωτιάς που λέμε, και ήταν το πρώτο, ο Σάρδιος τότε ήταν ο πρώτος πολύτιμος λίθος στη θέση του περιστηθείου στην Παλιά Διαθήκη. Συμβόλιζε την κρίση του Θεού, αλλά και την συμφιλίωση στηριζόμενη στο αίμα της θυσίας του Χριστού. Χρυσόλιθος, η λέξη μαρτυρεί και όλα στο χρυσοκίτρινο χρώμα του, έτσι. Όπως ο πρώτος ο Ίασπης μιλούσε για τον ουρανό και τη δόξα, την αγάπη του Θεού βάσει της εν Χριστώ θυσίας, έτσι και αυτός εδώ σαν πρώτος, εδώ στη δεύτερη εξάδα, αριθμός ανθρώπου, έτσι, σύμβολο αριθμό ανθρώπου, το 6, αλλά και 7ο συνολικά, αριθμός Θεού, έτσι, το αριθμός 7, ο αριθμός που δείχνει την τελειότητα και την καθαρότητα, την αγιοσύνη δηλαδή του Θεού και τη δικαιοσύνη του Θεού. Λοιπόν, στο περιστίδιο της Παλαιάς Διαθήκης δεν αναφέρεται, και οι Εβδομήκοντα στη μετάφρασή τους τον βάζουν 10ο κατά σειρά. Ο λίθος είναι επίσης και διαφανής αυτός. Ο βύρυλος, το χρώμα του είναι πρασινοπό, όπως όταν βλέπουμε να πρασινίζει η θάλασσα, κάπως έτσι μοιάζει. Σπάνιος λίθος, η συμβολικότητά του δεν μας καθορίζεται πλήρως στην Παλαιά Διαθήκη. Το ότι είναι αδιάβρωτος, είναι λίθος ο οποίος είναι αδιάβρωτος, έτσι, και το ότι είναι αδιάβρωτος μας οδηγεί στην σκέψη ότι συμβολίζει την κληρονομιά των πιστών, που είναι άφθαρτος και αμίαντος και αμάραντος, όπως μας λέει στην Α Πέτρο επιστολή ο Πέτρος. 10ος στο περιστίδιο της Παλαιάς Διαθήκης. Το πάζιον είναι πρασινοκίτρινος στο χρώμα, κυριαρχεί όμως το κίτρινο, πιο πολύ είναι κίτρινο παρά πράσινο. Υπάρχει επίσης και σε χρωματισμό κίτρινο, κόκκινο, θαλασσί και πράσινο, όλα μαζί. Δεύτερος ήταν στο περιστήθιο του αρχιερέως της Παλαιάς Διαθήκης. Το χρώμα μερικών τέτοιων λιθών του τοπάζιου, έτσι, μεταβάλλεται όταν δηλαδή υπάρχει φως και πέφτει πάνω φως, αλλάζει, έτσι, δηλαδή παίζουν τα χρώματα. Μερικοί που είναι πιο πολύ κυτρινίζουν, όταν ζεσταθούν γίνονται ρόδινοι. Ο χρυσόπρασος, η λέξη επίσης μας προδίδει το χρώμα του, είναι χρυσοπράσινο, το πράσινο σαν του πράσου, έτσι.
Δεν μας αναφέρεται στην Παλαιά Διαθήκη στην γραφή ο συμβολισμός αυτού του λίθου, επίσης δεν μας αναφέρεται, και δεν υπήρχε στο περιστήθιο της Παλαιάς Διαθήκης. Η Άκυνθος, ο Άκυνθος έχει ποικιλία χρωμάτων, από κόκκινο μέχρι μαύρο. Εδώ όμως πρόκειται για το σκούρο γαλάζιο, δηλαδή σαν το βιολετί. Συνορεύει με το χρώμα του αμέθιστου. Δεν υπήρχε στο περιστήθιο του αρχιερέως της Παλαιάς Διαθήκης αυτός ο λίθος. Και τελευταίος ο αμέθιστος, το χρώμα του είναι πορφυρό ή κόκκινο σαν το τριαντάφυλλο ή σαν το κρασί μάλλον καλύτερα, και μοιάζει και με το χρώμα του αίματος. Ο λίθος αυτός, ο λίθος ο αμέθιστος, είναι διαφανής λίθος, έτσι, και ένατος στη σειρά του περιστηθείου της Παλαιάς Διαθήκης. Το χρώμα λοιπόν εδώ αυτό συμβολίζει και μιλάει για τη θυσία του Γολγοθά, του Ιησού Χριστού. Δεν πρέπει να παραλείψουμε να τονίσουμε το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό των λίθων που αναφέρονται εδώ. Ο πρώτος ο Ίασπης και ο τελευταίος ο αμέθιστος, και οι δυο τους περιέχουν το μήνυμα του Γολγοθά, της θυσίας δηλαδή του λατρευτού Ιησού Χριστού, λατρευτού για τους πιστούς δηλαδή που ακολουθούν τον Σωτήρα Ιησού Χριστό, δηλαδή το Ευαγγέλιό του. Με άλλα λόγια, ολόκληρη η πόλη και τα δικαιώματα του ουρανού βασίζονται σε αυτήν τη μοναδική αιώνια θυσία του αίματος του Σταυρού. Έτσι, γιατί όπως έχω ξαναπεί, ότι το αίμα του Ιησού Χριστού καθαρίζει από κάθε αμαρτία. Δεν καθαρίζει ο παπάς τις αμαρτίες ή ο ερημίτης ή ο ερημοσπίτης ή κάποιος Άγιος ή κάποιος δοξασμένος. Δεν υπάρχουν αυτά. Το αίμα του Ιησού Χριστού καθαρίζει, μας λέει η Καινή Διαθήκη, από κάθε αμαρτία. Δηλαδή επικαλείσαι στην προσευχή σου από τον Πατέρα, τον ουράνιο, επικαλείσαι να καθαριστείς, να σε καθαρίσει δηλαδή με το αίμα του Ιησού Χριστού που έχεις στο σταυρό του Γολγοθά, και αυτομάτως οι αμαρτίες φεύγουν από πάνω από τον άνθρωπο τον πιστό. Βέβαια, για να το κάνει κάποιος έτσι σωστά, δηλαδή για να αφαιρεθούν οι αμαρτίες του, θα πρέπει να είναι πιστός του Χριστού. Πράγμα σπάνιο στις μέρες μας να είναι κάποιος πιστός του Χριστού, όχι να λέει ότι πιστεύω στο Χριστό. Έτσι, γιατί πολλοί μου λέει, μα εγώ πιστεύω στο Χριστό. Μα δεν εννοώ αυτό. Εννοώ αυτό που λέει η Βίβλος. Δηλαδή, ακόλουθη της μοναδικής αλήθειας του Ευαγγελίου. Δεν υπάρχουν αλήθειες πέρα από την αλήθεια. Πληρεί πάσα στας αλήθειας, λέει. Και αυτός ο κανόνας των 27 βιβλίων είτε θα σε καταδικάσει, έτσι, είτε θα σε επιβραβεύσει και θα σε αθωώσει. Όχι άλλα βιβλία. Έχω και εγώ βιβλία, ας πούμε, από κάποιους μοναχούς, από κάποιους βίους Αγίων, από κάποιους ερημίτες, από κάποιους υπτάμενους Αγίους που ειρνοβολάνε από εδώ και από εκεί. Δεν μιλάμε για αυτά. Μιλάμε για τον Θείο Λόγο, έτσι. Λοιπόν, και όπως ο ίδιος ο Κύριος είναι το Α και το Ω, η αρχή δηλαδή και το τέλος, έτσι και εδώ ο Γολγοθάς της αγάπης του με τον Ίασπη και τον αμέθιστο δημιουργούν τις προϋποθέσεις και ανοίγουν το μέλλον για μια αιωνιότητα για όποιον ακολουθήσει μόνο και αποδεχτεί μόνο το Ευαγγέλιο. Και γι' αυτό πρέπει να δίνουμε δόξα στον Κύριο, δόξα στο Θεό για όλο αυτό το έργο που έκανε στους ανθρώπους. Φυσικά είμαστε αυτόβουλα όντα. Τη σημερινή εποχή είμαστε λίγο πριν το τέλος, οπότε έχουμε φτάσει στο ζενίθ. Στο ζενίθ της αποστασίας. Η αποστασία περιλαμβάνει ένα σωρό πράγματα μέσα. Δηλαδή ο άνθρωπος είναι είτε άθεος, είτε ανήκει σε θρησκεία, είτε δεν ενδιαφέρει τίποτα, είτε τα θεωρεί παραμύθια. Όλα αυτά είναι αποστασία. Δηλαδή εγώ έδωσα το λόγο μου, λέει, σε εσάς, εσείς αποστραφήκατε το λόγο μου, ή το διορθώνετε, τον απορρίπτετε, τον αποδομείτε, ένα σωρό πράγματα. Αυτό θα έχει επίπτωση, λέει ο Θεός. Βέβαια, κάποιος μπορεί να μην πιστεύει ότι θα υπάρχει επίπτωση, έτσι, για τον ίδιο ή για την ψυχή του ή οτιδήποτε που αφορά αυτόν. Αυτό το ταμείο θα γίνει στο τέλος. Στο τέλος θα δούμε το ταμείο. Λοιπόν,
Τα χρώματα, ως γνωστό, μόνο στο φως μπορεί να τα συλλάβει το μάτι του ανθρώπου, έτσι. Και μάλιστα στο δυνατό φως λάμπει κάθε απόχρωσή τους. Έτσι και στην δόξα των ουρανών, με το άπλετο φως που λέει βίβλος του Θεού, που θα λάμπει πάνω στους πιστούς του και εκείνοι θα λάμπουν, δηλαδή ο Ιησούς Χριστός θα φέρει τους δικούς του μέσα στη δόξα του, που σημαίνει ότι οι πιστοί θα λάμπουν και εκείνοι, έτσι, από το φως της δόξας του Θεού, όπως λάμπουν οι εξέχοντες και οι εξέχοντες άγγελοι φωτός, έτσι, επειδή συσχετίζονται με το φως της δόξας του Θεού. Έναν τέτοιο είδε ο Ιωάννης και έπεσε και τον προσκύνησε και του είπε αυτά που του είπε ο συγκεκριμένος άγγελος, ότι το Θεό προσκύνησε, εγώ είμαι σύνδουλος σου, εμένα προσκύνας, του λέει. Πρόσεξε, μην το ξανακάνεις αυτό του λέει. Πρόσεξε καλά. Δηλαδή δεν είμαι Θεός εγώ είμαι, λέει, σύνδουλός σου, λέει. Σύνδουλος δηλαδή του Θεού. Όπως εσύ είσαι δούλος του Θεού, έτσι είμαι και εγώ, του είπε ο άγγελος. Ο εξέχον άγγελος, όχι αρχάγγελος, που είναι κατώτερης βαθμίδος. Εδώ προσκυνάει ο κόσμος στους αρχαγγέλους. Ανθρώπους, κόκαλα, κάλτσες, φανέλες, κάστανα, μπανάνες, δέντρα. Οι άλλοι σε ένα, δεν θυμάμαι σε ποιο χωριό της Λάρισσας, νομίζω, είχαν βάλει οι παπάδες ένα σωλήνα μέσα σε ένα σωληνάκι μέσα σε ένα δέντρο και ρούφαγε ένα υγρό που βγάζει το δέντρο και το θεωρούσαν ότι είναι ευλογία αυτό και παίρνει ευλογία μέσα της. Όλα αυτά είναι ειδωλολατρία. Η ειδωλολατρία δεν είναι μόνο να προσκυνάς εικόνες, αγάλματα, ζώα, αντικείμενα ή οτιδήποτε άλλο. Ή ουράνια σώματα, τον ήλιο, τη σελήνη, τον χρόνο. Δεν είναι μόνο αυτό η ειδωλολατρία. Η ειδωλολατρία είναι και ό,τι έχει σχέση με αυτά που δεν έχουν σχέση με το Θεό. Και δεν έχει αναφερθεί ο Θεός ή έχει απαγορεύσει ο Θεός. Λοιπόν, 12 πυλώνες, λέει, έκαστος ειν εξ ενός μαργαρίτου. Ο αριθμός των 12, ο αριθμός εδώ 12 μιλάει για ολοκληρωμένο σύνολο. Το ότι ο κάθε πυλώνας αποτελείται από ένα ολόκληρο μαργαρίτη είναι μεγάλη σημασία σε αυτό που τονίζεται εδώ. Ο μαργαρίτης έχει σχήμα σφαιρικό και από αυτό συμπεραίνεται ότι οι πυλώνες μπορεί και να έχουν σφαιρικό σχήμα. Εκείνο που είναι πάντως βέβαιο είναι ότι θα απαστράφτουν από δόξα, έτσι, με την παρουσία του Ιησού Χριστού. Το ολοκληρωμένο σύνολο που μας δίνεται εδώ με τον αριθμό 12 αφορά την Εκκλησία, η οποία είναι επίσης στη δόξα ολοκληρωμένο, όσον αφορά τη δόξα ολοκληρωμένο σύνολο είναι η Εκκλησία. Το σύνολο των πιστών δηλαδή, έτσι. Η Εκκλησία είναι ο μαργαρίτης που ο Κύριος σαν καλός έμπορος μαργαριταριών πούλησε τα πάντα, όπως μας λέει η Καινή Διαθήκη, δηλαδή πτώχευσε και μέσω του αίματος του αγόρασε αυτόν τον πολύτιμο μαργαρίτη, δηλαδή την εκκλησία του, την ύμφη του. Όταν λέει η Καινή Διαθήκη κάποιος βρήκε που μάζευε μαργαρίτες, αγόραζε. Δηλαδή μόλις βρήκε έναν που ήταν πολύ μεγάλος και μεγάλης αξίας, τι έκανε? Πούλησε ό,τι είχε και δεν είχε για να αγοράσει εκείνον τον μαργαρίτη. Αυτό συμβολίζει τον Ιησού Χριστό. Αλλά και η μεμονωμένη έννοια των πυλώνων που δηλώνει το προσωπικό έργο του Κυρίου Ιησού Χριστού σε κάθε έναν πιστό ξεχωριστά. Μιλάει για μια μεγάλη αλήθεια εδώ, έτσι. Την αλήθεια αυτή την παίρνουμε από το ζωικό βασίλειο, από την εικόνα του μαργαριταριού. Το μαργαριτάρι σχηματίζεται από πληγή, έτσι, που δημιουργείται μια πληγή μέσα σε ένα, πώς λέγεται αυτό, σε μαργαριτοφόρο όστρακο, έτσι, που είναι ζωντανό το όστρακο.
όχι σε όλα τα όστρακα, όποιος βρίσκει όστρακο έχει μέσα μαργαριτάρι, αλλά πρέπει να είναι μαργαριτοφόρο το όστρακο το συγκεκριμένο, και δηλαδή να έχει μια ουσία μέσα που μετατρέπει έναν κόκο άμμου, έτσι, σε μαργαριτάρι που ξέρουμε, το γνωστό μαργαριτάρι που γνωρίζουμε δηλαδή. Την ώρα δηλαδή που το όστρακο πληγώνεται, βγάζει μια ουσία, το μαργαριτοφόρο όστρακο, έτσι, βγάζει μια ουσία και περιχύνει αυτό τον κόκο που πληγώθηκε, που πλήγωσε εσωτερικά το όστρακο, και που είναι γνωστό ως μάργαρο αυτό. Μάργαρο λέγεται. Πάνω από τον κόκο της άμμου χύνεται μια ουσία για να προστατευτώ, σου λέει, χύνω μια ουσία, λέει το όστρακο, είναι σαν να λέει. Και δημιουργείται αυτό το μαργαριτάρι. Μάλιστα υπάρχουν όστρακα που είναι μεγάλα, μαργαριτοφόρα, που μπορεί να βρεις μέσα δεκάδες μαργαριτάρια. Δεκάδες μικρά μαργαριτάρια, έτσι. Λοιπόν, εκείνος ο Χριστός μας δέχτηκε μέσα, δηλαδή στις πληγές, μέσα στις πληγές του, και με αγάπη μας έπλυνε και μας συγχώρεσε. Όσοι ακολουθούμε τον Χριστό μιλάω, έτσι. Ύστερα ο Ιησούς είναι σαν να μας, συμβολικά, σαν να μας τύλιξε με το μάργαρο της δικαιοσύνης του, όταν θα συμβεί αυτό μιλάω, έτσι, σαν να μας έχει τυλίξει μετά, σαν να μας τυλίγει, να το πω πιο σωστά, με το μάργαρο εντός εισαγωγικών της δικαιοσύνης του, και μας και όπου και μας λύτρωσε, έτσι, μας δικαίωσε δηλαδή, για να μας παρουσιάσει πολύτιμα μαργαριτάρια μέσα στη δόξα, αγορασμένα με πολύτιμα λίτρα, δηλαδή το αίμα του. Μπορούμε να πάμε στην προστίτων 2, προστίτων δεύτερο κεφάλαιο, 14ο εδάφιο, να διαβάσουμε γι' αυτό που αναφέρομαι εδώ. Η πλατεία της πόλεως χρυσίων καθαρών ως ίαλος διαυγής. Η πλατεία πρέπει να αποδοθεί όπως και σήμερα, έτσι, όπως είναι η γνωστή πλατεία που έχουμε, δηλαδή πλατείες που έχουμε. Δηλαδή τι ήταν η πλατεία, τι είναι η πλατεία συνήθως? Το κέντρο της πόλης. Έτσι, στο κέντρο της πόλης υπάρχει μια πλατεία. Συνήθως, έτσι, εντάξει, υπάρχουν τώρα πολλές πλατείες, αλλά παλιότερα στο κέντρο της πόλης γινόταν μια ανοιχτοσιά, μια πλατεία. Και πήγαινε σύμφωνα, η πλατεία πήγαινε σαν μέγεθος, πήγαινε σύμφωνα με την έκταση που έχει η πόλη, έτσι. Και σε αντίθεση δηλαδή θέλω να πω ότι πιο μικρές πόλεις είχαν μικρές πλατείες στο κέντρο τους. Οι μεγάλες πόλεις, όπως είναι εδώ, είχαν μεγάλες πλατείες. Λοιπόν, η πλατεία αυτή θα είναι, λέει, από πεντακάθαρο χρυσάφι, σε μορφή άγνωστη σε εμάς βέβαια. Χρυσάφι, λέει, διαυγές σαν γυαλί. Έχω ξαναπεί ότι το χρυσάφι είναι σύμβολο του ουρανού, έτσι. Το καθαρό και διαυγές φανερώνει θεία αγιότητα. Το κέντρο της πόλης είναι και το κέντρο του ουρανού, όπου και ο θρόνος του Θεού μέσα σε ουράνιο πολίτευμα και αγιότητα κοίταται εκεί. Ναών ουκ είδων εν αυτή. Ολόκληρη πόλη είναι το κατοικητήριο του Θεού, λέει. Η δόξα του θα την φωτίζει, όπως μας λέει το εδάφιο 11. Ο ίδιος ο Κύριος είναι ο ναός, λέει, δεν έχει ναό, αλλά ο ίδιος ο Κύριος είναι ο ναός του, ο ναός της πόλης αυτής.
να σημειώσουμε και τη φράση «Κύριος ο Θεός ο Παντοκράτορ, ναός αυτής έστι». Λοιπόν, ούτε η παρουσία της Εδέμ, ούτε η δόξα της Νεφέλης, ούτε η παρουσία της σκηνής του μαρτυρίου ή του χειροποίητου ναού μπορούν εδώ να συγκριθούν. Έτσι, δεν γίνεται να συγκριθούν, επειδή ο ίδιος ο Κύριος θα περικαλύπτει και θα διαπερνά με τη δόξα του την Εκκλησία και την ύμφη. Λοιπόν, η ανθρώπινη σκέψη, πολύ λιγότερο η ανθρώπινη πένα, δηλαδή, αδυνατεί να περιγράψει κάτι τέτοιο, πώς θα είναι ακριβώς, έτσι. Εγώ αναφέρομαι σε ό,τι στοιχεία υπάρχουν μέσα στη βίβλο, ό,τι μας δίνεται δηλαδή από τον Θεό. Η πόλης ούχριαν, λέει, έχει του ηλίου ουδέ της σελήνης η δόξα του Θεού και ο λίχνος αυτής το αρνίον. Δηλαδή ο Υιός είναι το φως του κόσμου, έτσι. Τότε και εκεί θα είναι το φως της πόλης και της γης, του πλανήτη Γη. Είναι γενικώς ο Ιησούς είναι ως δεύτερο πρόσωπο της θεότητος, είναι το φως του παρόντος, του παρελθόντος και του μέλλοντος. Αλλά ο Ιησούς είναι και επίσης και η ζωή, έτσι. Για το παρελθόν τώρα και για ολόκληρη την αιωνιότητα δεν θα πάψει ποτέ αυτό το φως να ισχύει. Και επίσης οι φωστήρες της μέρας και της νύχτας, ο ήλιος και η σελήνη, θα καταργηθούν, λέει ο Ιησούς εδώ στην Αποκάλυψη. Το μόνο αληθινό φως που θα κυριαρχεί στην απέραντη αιωνιότητα θα εκπορεύεται από την πηγή, δηλαδή από τον Κύριο Ιησού Χριστό, ο οποίος θυσιάστηκε από τον Θεό εν σαρκή, δηλαδή, έτσι. Ο Θεός εν σαρκή ήταν ο Ιησούς. Λοιπόν, γι' αυτό και η Εκκλησία, η αληθινή πιστή δηλαδή, όχι η Εκκλησία το δόγμα, προσκυνάει μόνο τον Ιησού Χριστό, όχι προσκυνάει εικόνα του Ιησού Χριστού. Ο Θεός λέει ότι αξιώνει από τον πιστό, από αυτόν που θέλει να σωθεί δηλαδή, που θέλει να σωθεί ο πιστός δηλαδή. Έτσι, γιατί δεν θέλουν όλοι να σωθούν, ασχέτως που λένε θα πάω στον ουρανό, ουσιαστικά με τον τρόπο τους και με τις επιλογές τους δεν θέλουν να σωθούν. Λοιπόν, πώς λέει ο Θεός ότι αξιώνει λατρεία από τον πιστό του? Εν πνεύματι και εν αληθεία. Δηλαδή πνευματικά, με το πνεύμα μου που μου έδωσε ο Θεός, με το πνεύμα, έτσι. Δηλαδή πνεύμα είναι ο συνδετικός κρίκος της ψυχής και του σώματος, του βιολογικού. Αυτό που δεν έλειπε από τον Αδάμ και χρειάστηκε να λέει, να ενεφυσίσει ο Θεός εις τους μικτήρας αυτού, ώστε να γίνει ο Αδάμ εις ψυχήν ζώσαν, για να γίνει ένας ζωντανός, λέει, μια ζωντανή ψυχή. Λοιπόν, εν πνεύματι και εν αληθεία, με το πνεύμα μου, μέσω προσευχής και αληθινά, καθαρά απέναντι στο Θεό. Αυτή είναι η πραγματική σας λατρεία, λέει. Αυτή πρέπει να είναι η πραγματική σας λατρεία, η αληθινή λατρεία. Πέστε μου, πού γίνεται αυτό σήμερα? Υποτίθεται ότι ακολουθεί ο πιστός, εντός εισαγωγικών πιστός, τους λόγους του Ιησού Χριστού, και μόνο του Ιησού Χριστού τους λόγους δεν ακολουθεί. Ούτε καν τους ξέρει. Δεν τους γνωρίζει. Μιλάω σε κάποιους ανθρώπους, και δεν είμαι μόνο εγώ, προφανώς υπάρχουν κι άλλοι. Όποιος μιλάει τέλος πάντων σε όσους ανθρώπους για την ουρανία Ιερουσαλήμ, για τον Χριστό, για αυτά, δεν έχουν ιδέα οι άνθρωποι, και άμα τους πεις και κάτι το οποίο τους φαίνεται τραβηγμένο κιόλας, ενώ το γράφει ο Θεός, ενώ το λέει ο Θεός, πώς το λένε, δυσαρεστούνται, το δέχονται. Και τι γύρω σου λένε?
Α, είσαι Αχωβάς, α, είσαι Προτεστάντης, α, είσαι εκείνο, α, είσαι το άλλο, είσαι το παράλληλο. Δεν ξέρει πώς να δικαιολογήσει το ψέμα ο άνθρωπος που έχει μέσα του. Πρέπει να το δικαιολογήσω. Θα αποδομήσω τον άλλον, θα τον βρίσω, θα τον χλεβάσω, θα τον ταμπελώσω, κάτι θα κάνω πάντως. Δεν γίνεται δηλαδή να ισχύει αυτό που λέει. Πρέπει να ισχύει αυτό που πιστεύω εγώ. Αυτό λέει ο σημερινός άνθρωπος. Λοιπόν, πολύ φοβάμαι και ότι έτσι θα γίνει για πολλούς ανθρώπους. Θα είναι πολύ αργά για δάκρυα στέλα. Γιατί άμα φύγεις από αυτή τη ζωή, τελείωσες. Ή αν δεν συμμετέχεις στην εκκλησία του αρνίου που λέει εδώ μέσα, στην παραλαβή των πιστών του, πριν ξεκινήσει η επταετής οργής του, η επταετής οργή του, να το πω πιο σωστά, τότε διακινδυνεύεις, μπορείς εκεί να μετανιώσεις βέβαια, να στραφεί, να μετανιώσεις, να πετάξεις τη θρησκεία που είχες, το Χριστό θρησκεία ή οποιαδήποτε άλλη θρησκεία ή την αθεία, ότι δεν πίστευα σε τίποτα παράδειγμα, και να στραφείς στο Ευαγγέλιο του Χριστού και να μην πάρεις το χάραγμα εν μέσω επταετίας. Έτσι σώζεσαι. Θα πεθάνεις βέβαια, 99,9% λίγοι θα επιζήσουν. Λοιπόν, περιπατήσουσιν, λέει τα έθνη δια του φωτός αυτής. Το περιπατήν σημαίνει ότι σε κάθε μετακίνηση και ενασχόληση φως θα παίρνουν τα έθνη από το φως της πόλης, έτσι, που θα είναι ο Ιησούς εκεί. Τα έθνη θα είναι κάτι, άλλο, όχι η εκκλησία, έτσι. Δηλαδή μιλάει για αυτούς που θα έχουν μείνει, τους λίγους. Λίγοι θα έχουν μείνει στην Ελλάδα, λίγοι θα έχουν μείνει στην Αγγλία, λίγοι θα έχουν μείνει. Είναι έθνη όμως. Ασχέτως όταν λέμε έθνος, δηλαδή αν εδώ στην Ελλάδα μείνουν π.χ. λέω εγώ τώρα 100 άτομα, είναι το έθνος των Ελλήνων των 100 ατόμων, γιατί 100 μείνανε. Αλλού θα μείνουν 1000, αλλού θα μείνουν 10.000, αλλού θα μείνουν δεν ξέρω πόσοι, θα είναι λίγοι όμως. Από διάφορα έθνη. Γι' αυτό λέει έθνη εδώ. Όχι αυτούς που θα είναι μέσα στην πόλη που κατέβηκε από τον ουρανό, με πνευματικά σώματα, η εκκλησία, ας πούμε, η εκκλησία δηλαδή και το σύνολο των αυτών που μετανόησαν μέσα στην επταετία και πέθαναν όμως. Δεν μιλάει για αυτούς, έτσι. Λοιπόν, περιπατήσουσι λέει τα έθνη δια του φωτός αυτής, έτσι. Θα έρχονται και θα αποδίδουν τιμές, λέει. Πολλά θαυμαστά θα υπάρχουν, πολλά θαυμαστά θα υπάρχουν που θα έχουν σχέση με τον ουρανό, που θα κατέβουν στη γη δηλαδή, και πολύτιμα, έτσι, όπως μας αναφέρει και ο προφήτης Μαλαχίας στο 3ο κεφάλαιο, αλλά ο Μαργαρίτης, δηλαδή η εκκλησία, θα είναι το πολυτιμότερο, το πιο λαμπρό και δοξασμένο που θα είναι εκτός του Ιησού Χριστού, της παρουσίας του Ιησού Χριστού μιλάμε, έτσι. Θα είναι το πιο δοξασμένο, ο πιο δοξασμένος Μαργαρίτης. Το πνευματικό αυτό σύμπαν αποτελείται, που έχει δημιουργήσει ο Θεός, αποτελείται από τεράστιους και ποικίλους χώρους, όπως μας λέει η βίβλος. Οι χώροι αυτοί είναι γεμάτοι δόξα και μεγαλοπρέπεια από τον Θεό. Τα λόγια του Κυρίου Ιησού πριν ακόμα φύγει από τη γη βεβαιώνουν αυτή την αλήθεια. Εν τη οικία του πατρός μου μονέ πολλά εισήν. Μονέ πολλά εισήν, δηλαδή υπάρχουν πολλά οικήματα στο σπίτι του πατέρα μου, είπε ο Ιησούς στους μαθητές του πριν την ανάληψή του. Πάω να σας ετοιμάσω τόπο και πάλι να έρχομαι να σας παραλάβω για να είστε και εσείς όπου είμαι. Εγώ να σας παραλάβω, μάλλον λέει για τον εαυτό μου, προς εμαυτόν, για να είστε και εσείς όπου είμαι εγώ. Ωραία. Δηλαδή, οι πιστοί περιμένουν να παραληφθούν από τον Κύριο πριν ξεκινήσει η οργή του. Πράγμα που δεν δέχεται σχεδόν κανένας. Γιατί δεν δέχεται την Καινή Διαθήκη. Και τι λέει ο Θεός. Αν εγώ δεν δέχομαι τι λέει ο Θεός, φυσικά δεν θα δέχομαι αυτό και ένα σωρό άλλα πράγματα. Λοιπόν,
Δεν τους λέει παράδειγμα πάω και επιστρέφω να ξεσπάσω την οργή μου πάνω σας, πάνω στους πιστούς δηλαδή. Δεν λέει κάτι τέτοιο ο Χριστός. Λέει πάω και έρχομαι να σας παραλάβω για τον εαυτό μου, για να είστε κι εσείς όπου είμαι εγώ. Δηλαδή ο νυμφίος να παραλάβει την νύμφη του. Έτσι. Λοιπόν, και όταν αυτά κλιμακωθούν, μιλάει για το σημείο των καιρών, αυτά λέει συνέβαιναν πάντα. Συλλημίσεις, καταποντισμοί, πόλεμοι, φήμες πολέμων, όλα αυτά πάντα γίνονταν. Πάντα υπήρχαν, λίγο ή πολύ. Όταν όμως αυτά μεγαλώσουν σε ένταση, σε κλιμάκωση και παράλληλα δείτε και σημεία τα οποία, δηλαδή κάτι το οποίο θα σας κάνουν εντύπωση, δέος, περίεργα πράγματα, έτσι, που δεν υπήρχαν αυτά όμως πριν και προσθεθούν και αυτά. Είναι τα λεγόμενα σημεία των καιρών. Είναι λίγο πριν το τέλος. Να ξέρετε, λέει τότε, ανακύψτε τα σκεφαλά σας. Τότε λέει πλησιάζει κάτι να συμβεί. Και αυτό που θα συμβεί θα έρθει από τον ουρανό. Ανακύψτε τα σκεφαλά σας. Ναι, σηκώστε τα κεφάλια σας ψηλά. Χαρείτε εξωτερική χαρά και αγαλιάστε εσωτερική χαρά του ανθρώπου, διότι πλησιάζει η απολύτρωσή σας. Δεν λέει διότι πλησιάζει η καταστροφή σας, διότι πλησιάζει η οργή μου να πέσει πάνω σας. Δεν λέει κάτι τέτοιο. Όμως για τους ανθρώπους ουσιαστικά αυτό θέλουν. Να πέσει η οργή μου πάνω. Να πέσει η οργή του Θεού πάνω μου. Αυτό λέει ο άνθρωπος. Μπορεί να μην το λέει έτσι ακριβώς, αλλά με αυτά που λέει αυτό εννοεί. Όταν έρχεται άνθρωποι και λένε ότι να προετοιμαστούμε να αντιμετωπίσουμε τον ιό του σατανά, δηλαδή τον Αντίχριστο, να τα βάλουμε μαζί του και αν κερδίσουμε αξίζουμε να σωθούμε. Αν δεν κερδίσουμε το χάσαμε το τρένο. Έτσι, άρα πάμε κόλαση. Αυτά έπεισε ο άνθρωπος, η θρησκεία τους ανθρώπους ότι έτσι πρέπει να γίνει. Και ποιος είναι πίσω από τη θρησκεία? Ο διάολος. Γιατί αυτός θέλει να διακινδυνεύσει να χαθεί η ψυχή τώρα ή να μπει έστω στην εφταετία και να διακινδυνεύσει εκεί την ψυχή του, να τη χάσει, ώστε να την κερδίσει εκείνος. Λοιπόν, και λέει λίγο παρακάτω, οι βασιλείς της γης φέρουσι την δόξα και την τιμήν αυτών εις αυτήν. Αφορά τους ανθρώπους, έτσι, γιατί θα πληθυνθεί πάλι η γη, αφορά τους ανθρώπους και τους ηγέτες των εθνών, όπου θα πρέπει να πηγαίνουν και να αποδίδουν τιμές, έτσι, εκεί στην πόλη την αγαπημένη που κατέβηκε από τον ουρανό, την Ιερουσαλήμ, που θα βασιλεύει ο Ιησούς κατά τη διάρκεια των 1000 ετών, μιλάμε, έτσι. Λοιπόν, και τι θέλω να πω τώρα, το ξέχασα. Θα πρέπει να αποδίδουν, ναι, θα πρέπει να αποδίδουν, θα αλλάξουν τα πράγματα, δεν είναι όπως τώρα, έτσι, θα πρέπει να αποδίδουν δόξα και τιμή εκεί, στον Ιησού Χριστό, όχι σε αυτούς, όχι στην Εκκλησία. Δεν θα δοξάζεται η Εκκλησία από τους ανθρώπους, αλλά ο Ιησούς Χριστός θα δοξάζεται ως Υιός Θεού. Λοιπόν, και μάλιστα λέει ότι όποιος δεν το κάνει αυτό, δηλαδή θα υπάρχει κάποιοι νόμοι, έτσι. Πώς λέμε τώρα, πώς λέει το κράτος ότι θα πρέπει, ξέρω εγώ, κάθε 1η του Γενάρη να δηλώνετε το φόρο σας, ας πούμε. Υπάρχει ένας τέτοιος νόμος. Όποιος δεν το δηλώσει θα έχει επιπτώσεις. Έτσι και τότε. Όποιος δεν έρθει να αποδώσει δόξα ό,τι θα του έχει ζητηθεί προς τον βασιλιά, τον Ιησού Χριστό, όσο θα βασιλεύει στη γη και μετά στην αιωνιότητα, στον ουρανό, θα έχει επιπτώσεις ο άνθρωπος. Οι άνθρωποι αυτοί. Λοιπόν, οι πυλώνες αυτής ου μη κλείστοση νίξ ουκ έστε έτη, εκεί. Δηλαδή η επικοινωνία των λυτρωμένων, έτσι, των πιστών, θα είναι παντοτινή.
Έτσι, η πόλη θα παραμένει το κέντρο της λατρείας και της δόξας, όπως μας αναφέρει και ο Ισαΐας στο 60 κεφάλαιό του, και δεν θα επισκιάζει τον ουρανό η νύχτα. Δηλαδή θα υπάρχει μέρα για πάντα. Ίσουσι την δόξαν και την τιμή των εθνών εις αυτήν. Εκτός από όσα πληροφορηθήκαμε που διαβάσαμε πιο πάνω, πιο πριν, για τους βασιλείς, έχουμε εδώ και τα πλήθη των εθνών, δηλαδή θα υπάρχουν ηγέτες, πώς υπάρχει τώρα ο πρωθυπουργός και οι πολίτες, έτσι θα υπάρχουν και τότε. Λοιπόν, και γι' αυτό λέει και πλήθη των εθνών, δηλαδή φυλές λαοί, έτσι, έθνη. Άλλος θα είναι Άγγλος, άλλος θα είναι από την Ελλάδα, άλλος θα είναι από τη Γαλλία, διάφορα έθνη ή λαοί, και θα έρχονται να καταθέτουν τη δόξα και την τιμή τη δόξα και την τιμή τους στα πόδια του Κυρίου. Είναι αδύνατο βέβαια να φανταστεί κανείς πόσο πυκνή και πολυπίκυλη θα είναι η διακίνηση μέσα στο αιώνιο πνευματικό σύμπαν. Πολλοί νομίζουν ότι στον ουρανό οι λυτρωμένοι θα κάθονται σε έναν τόπο. Απλά έτσι θα κάθονται. Η πραγματικότητα όμως είναι διαφορετική. Θα υπάρχει ποικιλία μορφών και εκδηλώσεων ζωής με τέτοια ζωηρότητα και εφροσύνη και χαρά, αγαλίαση, με εναλλαγές ασύλληπτες. Δεν μπορούμε να τις φανταστούμε, δηλαδή μόνο μας δίνουν κάποιες ορισμένες πληροφορίες πάνω σε αυτά η βίβλος. Δηλαδή και ούτε μπορείς ακόμα και να έβλεπες, ακόμα και να ένιωθες, έτσι, να σε πήγαινε ο Θεός, δηλαδή να πήγαινε έναν άνθρωπο ο Θεός, να τον έπαιρνε μέσα στον ουρανό, στο βασίλειό του, έστω για ένα ελάχιστο διάστημα, 1 λεπτό δικό μας, και μετά να επανέλθει στη γη και να πεις και να προσπαθήσει αυτός ο άνθρωπος να περιγράψει τι ένιωσε. Δεν θα μπορεί, δεν υπάρχουν λέξεις μέσω του βιολογικού σώματος, δηλαδή με το στόμα και το μυαλό που έχουμε τώρα εννοώ. Δεν θα μπορούμε να το περιγράψουμε, δεν θα μπορεί να το περιγράψει. Ούμι εισέλθει παν κοινών και οποίων δέλιγμα και ψεύδος, ήμι η γεγραμμένη εν το βιβλίο της ζωής. Δηλαδή μέσα σε αυτόν δεν θα μπει κάποιος αμαρτωλός στην πόλη, έτσι, όχι ως πνεύμα, ως πνευματικό σώμα, με πνευματικό σώμα που θα είναι η εκκλησία και αυτοί που κρατάνε δηλαδή τα χρυσά στεφάνια συμφωνικητών, και οι άλλοι με τους φοίνικες που είναι εκ της θυσίας της επταετίας, έτσι. Λοιπόν, μιλάμε για τους ανθρώπους με βιολογικό σώμα, ωραία, που θα έρχονται να αποδίδουν τιμές και δοξολογία στον Ιησού Χριστό, όχι στην εκκλησία, όχι στο σύνολο των πιστών ή των μαρτύρων, μαρτύρων και εγώ τον παλάθος και εγώ παρεσυρώμενος από τη θρησκεία, ή των εκ της θυσίας ατόμων που κέρδισαν και εκείνη τη βασιλεία των ουρανών, στην αιωνιότητα εννοώ, αλλά τον Ιησού Χριστό. Δηλαδή η αλήθεια δηλαδή είναι ότι η αγάπη και η πρόνοια του Κυρίου προειδοποιεί εκείνους που νομίζουν ή θέλουν να μπουν σε αυτή την κατάσταση της μακαριότητας, ότι πρέπει να το κανονίσουν από τώρα, έτσι, πριν να είναι πολύ αργά, και να αποφύγουν, να αποχωριστούν παντελώς από βδελίγματα και ψέματα. Να μην ξεγελούν δηλαδή τον εαυτό τους επειδή κάποιος άλλος τους ξεγέλασε. Για να μπει κανείς εκεί πρέπει να κόψει κάθε δεσμό και να εγκαταλείψει κάθε τι μολυσμένο, έτσι, ζητώντας καθαρισμό μέσω του αίματος και τον αγιασμό που δίνει μόνο ο Θεός, όχι ο παπάς, χωρίς τον οποίο κανείς δεν θα δει τον Κύριο. Μας αναφέρεται στην προς Εβραίους επιστολή στο 12ο κεφάλαιο. Σημασία δεν έχει δηλαδή τι νομίζει ο καθένας για τον εαυτό του ή τι γνώμη έχουν οι άλλοι για αυτόν, αλλά αν ο Θεός έχει γράψει το όνομά του στο βιβλίο της ζωής.
Αυτό είναι όπως αναφέρεται εδώ πέρα στο τέλος που διαβάσαμε. Αυτό είναι το μήνυμα που θέλει ο Θεός να φτάσει στις καρδιές όσων διψούν για λύτρωση. Έτσι. Δηλαδή, όχι ότι ο Θεός αποφασίζει θα γράψω το όνομα του Φώτη, δεν θα το γράψω. Δεν λέει έτσι ο Θεός. Αυτό έχει γίνει καταρχάς από καταβολής κόσμου, μας αναφέρεται μέσα. Υπάρχει ένα βιβλίο, συμβολικά, δεν ξέρουμε πώς είναι αυτό το βιβλίο, πνευματικό βιβλίο μιλάμε, έτσι, όχι υλικό, από ύλη, όπως έχουμε τα βιβλία εμείς ή τα τετράδια, και ξέρει ο Θεός, δηλαδή προγνώριζε, έτσι, προγνώριζε ότι η ανθρωπότητα, από την ανθρωπότητα, ας πούμε, θα περάσουν, ξέρω εγώ, π.χ. 10 δισεκατομμύρια άνθρωποι. Εντάξει, 10 δισεκατομμύρια άνθρωποι. Σε όλη τη διάρκεια της ανθρωπότητας, από αρχή της μέχρι τέλος της. Κάποιοι θα γεννηθούν, έτσι, θα παρουσιαστούν, ας πούμε, στη γη, μέσω της γέννησής τους, στην τάδε εποχή. Άλλοι σε μια άλλη εποχή. Άλλοι όταν θα συμβαίνει το τάδε. Άλλοι πριν από το τάδε. Έτσι, γεγονός που θα συμβεί. Από αυτούς, ποιοι θα αποφασίσουν να με ακολουθήσουν? Ο Φώτης θα με ακολουθήσει στο τέλος, πριν πεθάνει. Άρα σώθηκε. Το γράφω. Γιατί έτσι έκανε ο Φώτης. Όχι εγώ το κανόνιζε, όχι ο Θεός το κανονίζει. Ξέρει, εκείνος θα το χάσει στο τέλος, πριν πεθάνει. Δεν το γράφω το όνομά του. Ποιοι είναι τα ονόματα που θα σωθούν μέσα στην 7ετία? Αυτός και αυτός θα μετανοήσουν, θα φύγουν από τη θρησκεία, θα έρθουν σε μένα, στους λόγους μου, και δεν θα πάρουν και την πιστοποίηση, δηλαδή κυριότητας, πιστοποίηση κυριότητος σε κάποιον, δηλαδή στο σατανά. Δεν θα το πάρουν. Άρα πρέπει να τα γράψω τα ονόματά τους. Αυτό το έκανε προκαταβολής κόσμου, πριν ξεκινήσει η δημιουργία, και εννοείται και με τον άνθρωπο, έτσι, που δημιουργήθηκε. Γι' αυτό και όταν λέει μέσα, δεν γράφτηκαν, που δεν βρέθηκαν τα βιβλία, τα ονόματα στο βιβλίο της ζωής, εννοεί ότι εκείνοι οι άνθρωποι αποφάσισαν με τον τρόπο τους, με τις επιλογές τους, με τις αποφάσεις τους, με τις πράξεις τους κλπ, ότι δεν θα συμμετέχουν σε σχέση με τον Θεό στην παρουσία του. Θέλουν αλλού. Και το χειρότερο είναι ότι κάποιοι λένε ότι θέλουν την παρουσία του Θεού, αλλά κινούνται ακριβώς έτσι ώστε να τη χάσουν. Αυτά, και τελείωσε το 21ο κεφάλαιο, και στο επόμενο βίντεο θα συνεχίσουμε με το τελευταίο κεφάλαιο της Αποκάλυψης του Ιησού Χριστού στον Ιωάννη, το 22ο. Αυτά, φίλοι μου, ελπίζω θα τα πούμε πολύ σύντομα. Γεια σας.